Παρασκευή στο 10 με 1 μαζί. Τι είναι αυτό που δεν θα το άντεχες ως πόνο μέσα σου? Την απιστία. Πέγγι Ζήνα. Ένας μουσικός διαγωνισμός σαν το X Factor μου ήταν πάρα πολύ ευχάριστο να το παρουσιάσω. Αποκλειστική συνέντευξη στους Γιώργο Καραμέρο και Σπύρο Χαριτάτου. Θα κάνετε ένα παιδί? Επειδή ξέρω ότι σε ρωτάνε στις συνεντεύξεις. Ναι. Σε κουράζει αυτό, εμένα με ενοχλούσε λιγάκι. 10 με 1 μαζί. Δεν μπόρεσα λοιπόν να ψωνιστώ ποτέ. Αυτή την Παρασκευή στον Αντένα. Δύο αδέλφια αλλάζουν σπίτι και ζωή. Οι αναμνήσεις μέσα με κάνουν και στεναχωριέμαι. Σας αρέσει? Όχι. Με τη βοήθεια του Σπύρου Σούλη. Εμείς θα κάνουμε διακοπές! Πάμε! Ένα νέο σπίτι. Μια νέα αρχή. Γυρίστε να δείτε το νέο σας σπίτι. Με το δεξί. Σάββατο στις 9 το βράδυ στον Αντένα. Drew Barrymore είχε μία αγάπη. I am Ben, the school teacher. This Ben guy's got such a good vibe. Ο νέος έρωτας όμως Something's not quite right. έχει δύο αγάπες. Αυτήν Lindsay, will you go to opening day with me? και το γήπεδο. Oopsie. Στον πυρετό της Λόξας. Σάββατο στις 3 παρά 10 το μεσημέρι στον Αντένα. Πέμπτη 8 Απριλίου. Μεγάλες Πέμπτες με Europa League Live. Λίβερπουλ Μπενφίκα στις 10 και 5. Μάτς φωτιά. Μετά το 2-1 της Λισαβόνας, οι κόκκινοι του Μπενίτεφ θέλουν την νίκη ρεβάνς για την είσοδο στην τετράδα του Europa League. Αμέσως μετά, στο Europa League Live, οι καλύτερες φάσεις από τη μεγάλη ισπανική σύγκρουση Ατλέτικο Μαδρίτης Βαλένθια. Επίσης, όλη η δράση με σχόλια και ρεπορτάζ από τους αγώνες ρεβάνς της προημιτελικής φάσης. Europa League Live. Απόψε στις 10 και 5 στον Αντένα. Are you ready? Όλα τα ταλέντα. Μπράβο κορίτσια! Η χαρά του πολέμων. Όλες οι απόψεις. Η μαγεία είναι τρόπος ζωής. Όλο το θέαμα σε ένα σοου. Σας γνωρίσαμε από την καλή και από την ανάποδη. Ελλάδα έχει ταλέντα. Δεν τελειώσαμε. Ζωγραφίζεις και με πινέλα. Για τον Πινέλο μιλάγαμε. Έχει τις δυνατότητες. Ποιες δυνατότητες? Και είμαστε ακριβείς στα πίτουρα. Δεν συμφωνώ καθόλου. Παρασκευή στις 9 το βράδυ στον Αντένα.